Μπασκετούλα! Καλησπέρα, βρισκόμαστε εδώ για το πρώτο ιστορικό μπασκετουλικό quiz με τον αριστερά μου Γιώργο Καλαθά, Τάκη Αντώναρο, Δημήτρη Πολυχρονόπουλο και Δημοσθένη Ρωσίδη. Έχουμε κατεβάσει μια εφαρμογή η οποία είναι στην ουσία το κλασικό του quiz. Δημήτρης με Ρωσίδη είναι η μία ομάδα. Καλαθάς με Τάκη είναι η επόμενη ομάδα. Εγώ είμαι ο παρουσιαστής. Δεν ξέρω πώς θα γίνει αυτό, πώς θα βγει. Θα το δούμε στην πορεία. Λοιπόν, παίζουν πρώτοι η Αλπάκα. Είναι οι κύριοι από εδώ. Και πρέπει να διαλέξετε μια κατηγορία. Ωραία. Ξεκινάμε. Ναι, Πάρε ό,τι θέλεις. Πάμε το ποιος λείπει 2. Ναι. Πάμε 2. Ποιος λείπει. Ωραία, πάμε στο ποιος λείπει λοιπόν. Διάρα. Ποιος είναι ο παίκτης που λείπει στο τελικό του UEFA Champions League του 2007. Λοιπόν, στο τέρμα είναι ο Ντίτα. Το ξέρω όλο αυτό. Να πούμε και το μάτς ποιο είναι. Ναι, είναι Μίλαν Λίβερπουλ 2-1, 2007. Στην Αθήνα. Φάκα. Θέλω να πείτε πρώτα όλη την εντεκάδα και μετά αυτό που λείπει. Ωραία. Στο Περνέστα με Μαλντίνι. Δεξιά είναι ο Μάσιμο Όντο, αριστερά είναι ο Γιανκούλοφσκι. Στο κέντρο είναι ο Ανδρέα Πίρλο, ο Αμπροζίνη, αυτός που λείπει. Και μπροστά είναι ο Ζέντολφ, ο Ιντζάκη και ο Κακά. Μαδάρα είχε τότε. Λοιπόν, Μαδάρα. Και Και λείπει. Λοιπόν, και λείπει στο κέντρο παίκτης και έχουμε τους εξής 4. Γκατούζο, Καφού, Κριστιαν Μπρότσι, δεν ξέρω αν το λέω σωστά, και Αλμπέρτο Γκιλαρντίνο. Τζιλαρντίνο. Έγκλημα. Το ξέρεις. Αν δεν το ξέρετε, υπάρχει το 50-50, το οποίο βέβαια θα το αφαιρέσουμε μετά γιατί δεν θα το έχετε σαν βοήθεια. εγώ λέω να μην πάρουμε βοήθεια για το 50-50. Μην την πάρουμε ακόμα, είναι νωρίς. Λοιπόν, Καφού δεν είναι. Ο Μπρόση. Εμείς μπορούμε να το έχουμε, να το βλέπουμε λίγο αυτό. Μπρόση. Μισέ μέρα μετά. Το έχει. Νομίζω είναι Κατούζο. Τι λες. Τζιλαρντίνο τον ξέρεις. Εγώ δεν τον ξέρω. Ονομαστικά το εγώ και από κάτι βιντεάκια. Αλλά... Γκατούζο παίζει κέντρο 100%. Ωραία, Κατούζο, κλειδώνουμε. Κλειδώνουμε στον Γκατούζο. Κλειδώσατε λοιπόν Γκατούζο. Ναι. Πάμε να δούμε αν είναι το σωστό. Και είναι σωστό. Come 2-0. Πάμε. Σήμερα τελειώσατε. Ανάσα διαβάζω. Ξέρει το μεταξύ, να ξέρει. Αυτό τώρα είναι ψέμα. Εντάξει. Θα μετάει τώρα ένα... Άλλη λόγια. Εγώ λέω να συγκεντρωθείτε στην Πανεύκολη σωστή απάντηση που θα δώσει. Πάμε λοιπόν. Βλέπετε τις κατηγορίες και επιλέγετε. Την ίδια κι εγώ. Δεν Ποιος έχει λείπει. Μάλιστα. Τριάρια όμως. Όχι, είναι διάρκεια. Είναι οκ. διάρκεια και ίδιο. Άρα το ποιος λείπει Τελειώσαμε με το ποιος λείπει. τελείωσε. Θα δούμε και εμείς μετά όμως. Εννοείται. Πάμε λοιπόν. Μην αγχώνεσαι αγόρι. Ωραία, να δω τι χρονολογία θα είναι. 32 π.Χ. Πάμε λοιπόν στο Champions League πάλι. 2021, Liverpool, Milan. 2-1. Liverpool Milan. Ακριβώς. Πότε? Και το 2021. Σκορ. Για το καλό, δεν είναι το 2-1. Για το καλό σου είναι η Liverpool. Ωραία, πάλι καλά. Λοιπόν, 21, Αλλά κάτι 21. θέλω λοιπόν να διαβάσεις την δεκάδα, να ακούει και ο κόσμος Ακούει, ακούει. και μετά να μας πεις ποιος λείπει. Τέρμα είναι ο Άλισον, αριστερό μπακ είναι ο Τσιμίκας. Στόπερ είναι ο Κονατέ και ο Φίλιπς και ο Williams δεξιμπακ. Williams. Κέντρο είναι ο Τσάμπερλεϊν. Στη μέση του κέντρου εξάρι τον ψάχνουμε. Δεξιά είναι ο Μόρτον και αριστερό εξτρέμ είναι Μανέ, δεξί εξτρέμ Σαλάχ και οργή Σεντερφόρ. Μάλιστα. Ποιον ψάχνουμε? Λοιπόν, Να δούμε κι εμείς μία. θα το δείτε. Οι 4 πιθανές απαντήσεις είναι οι εξής. Ο Χέντερσον. Μιναμίνο. Πολύ πιθανό. Όχι. Β. Κέιτα. Γ. Φαμπίνιο. Και Δ. Ο συγχωρεμένος Διόγκο Ζώτα. Ωραία. Πάμε με την απλή μέθοδο των τριών. αποκλείουμε τον Μιναμίνο Ωραία. γιατί είναι πιο καινούριο και αποκλείουμε και τον Ζώτα, το συγχωρεμένο. Ωραία, γιατί Είμαστε- έπαιζε και σε άλλη θέση. Σωστά. Και είμαστε τώρα στον Κεϊτά και στο Φαμπίνιο που ήρθαν ίδια χρόνια τότε επί COVID.
Και είναι 50-50 τώρα. Έχω βοήθεια σε αυτό. Έχεις το 50-50, αλλά έχει υπόψη σου ότι μπορεί να σου βγάλει αυτούς που ήδη έχεις αποκλείσει εσύ από μόνος σου. Θα το ρίξω. Χάνω κάποιους πόντους όμως. Το 50-50 θα πάρεις ένα πόντο. Εγώ θέλω να μην το πάμε. Κάτσε να δω να σκεφτώ. Τι Φαμπίνιο, Έχετε κάτι στο μυαλό σας? Ναι, εγώ το ξέρω. Α, ναι. Και δεν το ξέρεις εσύ που είσαι Liverpool. Σε ένα παιχνίδι με τη Μίλαν 2-1. Τα έχει χαμένα γι' αυτό το θέλω θέλω να να τα βάλουμε στη Χαμένα τα έχει, ρε. Απέναντι του με τέτοιους αντιπάλους. Εγώ θα βάλω Φαμπίνιο γιατί το σχήμα αυτό πρέπει να υπάρχει ένας κόφτης και θα ήθελα Πάμε, Φαμπίνιο. Φαμπίνιο. Κλειδώνουμε στο Ξέρετε, Φαμπίνιο. εσείς Ξέρετε παλιά, λίγο, εσείς αν και το ξέρετε από τι λέτε. Πάμε. Λοιπόν, κλειδώνουμε Φαμπίνιο. Η σωστή απάντηση είναι ο Μιναμίνο. Ναι, μείνω. 0! Πάμε λίγο παιδάκια. Πάμε λίγο παιδάκια. Αυτό τώρα, επειδή θα το δει ο κύριος Νίκος, θα χαιρετήσουμε τον κύριο Νικό. Γεια σας κύριε Νικό. Μόλις το δείτε, ξέρετε τι πρέπει να γίνει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε, προχωράμε. Γεωγραφία 2 κλειδών. Γεωγραφία 2. Πάμε λοιπόν στη γεωγραφία 2. Να δούμε τι έχουμε να δούμε. Και ο Πέτρος Μάνταλος Δεν υπάρχει μάντα. γεννήθηκε σε ποια θρακική πόλη? Αλφα. Μαλακαντάξα. Κομοτηνή. Β. Ξάνθη. Γ. Αλεξανδρούπολη. Δ. Ορεστιάδα. Το ξέρω. Πάρ' το πάνω. Το ξέρω, άσε Ποιο με το είναι? πάρω πάνω. Είναι η Ξάνθη και κλειδώνω. Κλειδώνουμε, πολύ Επειδή σίγουρα. έχει παίξει στη Ξάνθη. Δεν την έκανα, δηλαδή υπάρχουν αυτές οι ερωτήσεις. Μόνος, πάρ' το, δεν το ξέρω. Είναι λάθος, είναι Κομοτηνή. Μπράβο. Και εγώ Ξάνθη θα έλεγα. Συνεχίζουμε. Θα έλεγα Ξάνθη. Πιστεύω λίγο στη βιογραφία μου. Ωραία. Προς το παρόν ακολουθώ το πλάνο τους. Θα το αλλάξω, θα πάω και εγώ γεωγραφία. Πάντα τους δυνατότερους θα ακολουθάς. Καλά κάνεις. Θα πάω γεωγραφία μπας και βάλω και 1 ή 3. 3. Στο δύσκολο βάζεις εσύ. Πάω για τρίποντο. Πάει να κάνει προσπέραση η ομάδα των. Όχι, εγώ να τους- Έλα. Πάω να τους βάλω άγχος. Κάνει πρώτη. Ποια πόλη είναι η έδρα του Λέρκενταλ, όπου ο Ολυμπιακός αντιμετώπισε τη Ρόζενμποργκ στο Champions League? Το 2003 είναι αυτό το παιχνίδι. Το 2005 που κάνει λάθος και ο Νικοπολίδης. Πάμε. Τι έχουμε πάει τη Ρόζενμποργκ. Θέλω λοιπόν να Εκεί το διαβάσεις φωνή την τετράδα με τις Όχι, πιθανές ερωτήσεις, γιατί είναι δύσκολες και εγώ αγγλικά παιδιά μηδέν. Τρόχεντέιμ, Όσλο, Βέργεν και Σταβάγκερ. Εγώ το ξέρω. Λέκερνταλ. Νορβηγία, οπότε. Άμα το βρουνε, Εντάξει, είναι δύσκολο. ρε. είναι δύσκολο. Είναι Και και κάνουν- παλιό. Είναι παλιό. και κάνουν και προσπέραση. Ναι, πάνε μπροστά. Τρίποντο εδώ από 45 μοίρες. Μαζίζομαι πάνω σου. Δεν θα πάω στην πρωτεύουσα που είναι το Όσλο, δεν θα πάω εκεί και θα πάω στο Τρόντχεϊμ. Ωραία. Κλειδώνουμε. Τι θα δούμε. Η σωστή απάντηση είναι σωστό! Τρίποντο, Μαλάκας. Έχω μεγαλώσει τα με Ολυμπιακό. Και κάνουν Έτσι, προσπέραση. έτσι. Δεν υπάρχει τέξη. Και ήταν ένα λεπτό, ήταν τρίποντο υποπίεση αυτό. Μάλιστα. Όπως την Ποντοσμάν εκεί Δεν πέρα. ήταν ελεύθερο. Και υπάρχει και τώρα μία πίεση προς την ομάδα των Καμία πίεση. Αλπάκα Καμία και πίεση. θέλω να μου επιλέξετε κατηγορία. Μεταγραφές. Πάμε. Ένα διάρρη μεταγραφές. Ωραία. Στην ουσία οι μεταγραφές λοιπόν θα δείτε Ναι, ένα ιστορικό. ένα ιστορικό σε ποιες ομάδες έχει παίξει ο παίκτης και θα πρέπει να βρείτε τον παίκτη. Ωραία. Και θέλω να διαβάσεις το ιστορικό αυτόν του παίκτη. Από κάτω προς τα πάνω. Λοιπόν, τη σεζόν 7-8, Καέν. Στην Καέν, Γαλλία. Ξεκινάει από εκεί λοιπόν. 9-10 συνεχίζει Καέν. Στην Καέν Β, 7-8. 9-10 στην Καέν, λογικά την κανονική. 11-12 Αλχιλάλ με 7,5 εκατομμύρια. 12-13 πάει η Ισπανία Γρανάδα με 5 εκατομμύρια. Αυτό δεν ποια είναι, ρε μάνα. 16-17 Λέκια. στη Λέκβια. 19-20 ελεύθερο στον Ολυμπιακό. Εδώ είναι η ομάδα κλειδί, πιστεύω. Εντάξει, το ξέρω, ρε. Διάβασε και τα Δηλαδή, άλλα. πάει από Ολυμπιακό το 24-25 από ΕΛ Έλα, εντάξει. και 25-28 Συνάντ. Έλα, εντάξει. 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 Καταλάβω πώς είναι το λες. Νομίζω είναι Έλα, ραμπί και κλειδώνω. Ναι, εντάξει. Πολύ σωστά.
Γιουσέπ Ελαραμπή. Με Ολυμπιακό δεν έχω μεγαλώσει. Πάμε, Όλα αυτά τα χρόνια. Πάμε! Λοιπόν, προχωράμε, ακούω. Θα πάω ταπεινά και θα πάω πάλι γεωγραφία με τον Άσο. Μια βολή μου κάνει. Οι βολές σου δίνουν Ευρωλίγκα. Έχει δίκιο. Να πούμε στον Ολυμπιακό. Η αναγέννηση καρδίτσας αγωνίζεται σε πόλη που ανήκει σε ποια περιφέρεια? Α. Ήπειρο. Β. Θεσσαλία. Γ. Κεντρική Ελλάδα. Δ. Ανατολική. Ναι. Εντάξει, τώρα στο κέντρο είναι έτσι κι αλλιώς. Αλλά είναι, νομίζω, Θεσσαλία είναι Λάρισα, Καρδίτσα, που αυτά θεωρούνται Θεσσαλία, οπότε εγώ προτείνω να πούμε Θεσσαλία. Αυτούς που έχεις λες. Ναι, τώρα πάμε. Πάμε στη Θεσσαλία. Έχω παίξει αντιπάλους με αναγέννηση να πω, να το πούμε και αυτό να γίνει μια διαφήμιση. Μάλιστα. 2012, μέσα Ωραία. εκεί, αναγέννηση. Δεν υπήρχε αναγέννηση. Έλα, τελείωνε ρε μαλάκα. Αλλά τελειώνουμε. από Β. Θεσσαλία και Διαθεθειός. Σωστή απάντηση είναι η Θεσσαλία. Άλλος ένας πόντος. Άρα αυτή τη στιγμή είναι 4-4 το σκορ, Πήγα παιδιά. ταπεινά. Και προχωράμε. Αλπάκα. Λόγκο Διάρη. Λόγκο Διάρη. Πάμε, Λόγκο Διάρη. Λόγκο Διάρη, λοιπόν. Θα πω στο μυαλό μου, δηλαδή. Θα δείτε λοιπόν ένα λόγκο ομάδας. Ωραία. Λίγο έτσι αλλοιωμένο. Και θα πρέπει να βρείτε ποια ομάδα είναι. Του Ολυμπιακού. Και το λόγκο της ομάδας είναι αυτό. Γαλλία είναι. Ναντ. Να το δω κι εγώ μια έτσι. Θα το δείτε μόλις Δείξω στα παιδιά λίγο για δεν θα πείτε κάτι σε Όχι, αυτό. τρελά. Νομίζω να πάρουμε μια κόκκια. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ πιστεύω ότι είναι Γαλλία, ρε φίλε. Ποια όμως? Δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ γαλλικό. Λαβάλ, Γκρενόμπλ, ποια? Της έχει παίξει ο Γιώργος αυτά στο στοίχημα. Είναι στοιχηματικό. πριν δώσω σωστή απάντηση, άμα το πούνε λάθος, θέλω να δω άμα το πετύχω και εγώ που έχω μέσα. Δεν είναι Κάλιαρη, θεωρείς? Δεν νομίζω, αλλά ας πούμε Κάλια. Δεν έχω κάποια. Τζένοα δεν είναι. Τζένο, όχι. Βενέτσια την είπαμε χθες. Πάμε Κάλιαρη. Δεν ξέρω. Πάμε Κάλιαρη, γράψε Κάλιαρη. Κάλιαρε λοιπόν. Η σωστή απάντηση λοιπόν είναι η FC Dallas. Dallas. Αμερική πρέπει να είναι. Μάλλον ναι, οπότε. Ντάλλας ήταν. Υπάρχει Ο ποδόσφαιρο. Σαββιδάκης πήγανε τον Ντάλλας. Υπάρχει ποδόσφαιρο στην Όχι. Αμερική, ρε μαλάκα. MLS. Λοιπόν, προχωράμε. Θέλω να παίξω ένα βρω στο σκορ. Βρες το Ωραία, σκορ. πάμε. Μάλιστα. Ποιο ήταν το τελικό σκορ του αγώνα Real Madrid της Barcelona στο Copa del Rey το 23, στον πρώτο ημιτελικό. Ρεάλ Μπαρτσελώνα. Real Barcelona. Θα πω 2-1. 2-1. Ρεάλ. Ειδώνουμε. Ποτέ, αλλά ναι. Η σωστή απάντηση είναι 0-1. Έχει κερδίσει η Barcelona. Πάμε ρε! Ποτέ. Δεν τους βλέπουμε. Α, Το σκορ παραμένει στο 4-4 Τι με βλέπετε, και ωραία. μιλάει η Αλπάκα. Μεταγραφές 2. Πάμε, μεταγραφές δύο. Μεταγραφές. Έχουμε και βοήθειες, έχουμε 50. Έχουμε το 50-50, έχουμε το τηλεφώνο αν θέλετε, υπάρχει και εδώ. Εντάξει, πάμε. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να διαβάσεις, φίλε μου Τάκη, το μικρό αυτό γεωγραφικό. Χρονολογία και από ποια ομάδα ξεκινάει. Λοιπόν, 16-17 Ηρακλής, 17-18 δεν υπήρχε, δεν ήταν στην ομάδα. Μέσα στη χρονιά Γενάρη του 18 πάει στη Τρέπισοφ, Ρουμανία είναι αυτό, Σερβία είναι αυτό. Σλοβακία. Σλοβακία. Ελεύθερος μετά μέσα του 18 πάει στη Μιχαλόβτσε, 19-20, 20 χιλιάρικα, Όχι. 200. 20. Πάει στη Φορτούνα Σιτάρτ και 21-22 πάει ελεύθερος στην ΑΕΚ. Πότε πες την ΑΕΚ. 21-22. Έχει ξεκινήσει από τον Ηρακλή. Ξεκίνησε από τον Ηρακλή 16-17 Λογικά θα μιλάμε για πολύ πιτσιρικά. για Έλληνα. Άμα έχει ξεκινήσει 16-17, σίγουρα Και για στον Έλληνα. Ηρακλή. Πότε, το 16, το 17 που ήταν ο Ηρακλής. Υπήρχε Ηρακλής. Δεν υπάρχει. Εγώ Σαν να έχω ξεκινάς την μια παιδευτική. Κουτσιανικούλη, ξέρω εγώ. Έχω ένα. Όχι, παίζει πάλι. Άσε θα γενιάσω. Παίζει στον Ηρακλή τώρα. Ναι. Είχε ξεκινήσει από εκείνο Μαχαίρας, είναι ένα extreme. Μαχαίρας, πότε Και έχει παίξει στην ΑΕΚ. Λέτε. Βάλτε, δεν το ξέρω. Μαλάκα εντάξει, η Φορτούνα. Α, κάμα βρει αυτό. Αν το έχει βρει, παιδιά, είναι. Όχι, δεν μπήκες αυτό. Παιδιά είναι ο Ρότα. Τι λες ρε μαλάκα. Ορό. Ο Λάζαρος Ρώτα, Ρότα.
Μάλιστα. Αυτό δεν το Εντάξει, περίμενα. πολύ ωραία προσπάθεια ομολογώ. Ήταν πολύ καλό όλη η σκέψη. Πάμε για να κλείσουμε το λόγο, δεν είμαι καλό. Λόγω τριάρα. Μαλάκα, λόγω Είναι το τριάρα. σκέτο. Είναι πολύ δύσκολο, παιδιά. Υποθέτω. Γιατί είναι τριάρα. Για το πες τώρα η Το αστέρια έχουμε. δραπεζόνας που παίζει. Ναι, μακάρι. Λοιπόν, η ομάδα που ψάχνουμε Ναι. είναι αυτή εδώ. Ποτέ. Ο Άτλετς. Νομίζω. Όλοι έτσι. Τώρα δεν ξέρω, είμαι ανάμεσα σε δύο ρε φίλε. Αλήθεια. Θα πω... Πες το. Δεν ξέρω. Αλχιλάλ. Αλχιλάλ. Να εντάξει. πω εγώ τι θα έλεγα. Ναι, πες το. Λοιπόν, πάλι από Σαουδική Αραβία θα έλεγα την Ταμάκ. Δεν είναι καμία από τις δύο, παιδιά. Είναι η... Άντε, δεν βρεις εσύ τώρα πώς λέγεται αυτή. Σιμιζού. Πολύ. Σιμιζού Πούλς. Συνίζουες Πούτς. Παίζει να είναι και τίποτα καμία. Παιδιά, να ξέρετε, πάντως δείχνει και ήπειρο, νομίζω, η εικόνα πάνω. Δηλαδή, αν μπορούσε κάποιος να το Εντάξει, βρει. έλα, προχωρώ. πάμε. Μάλιστα. Έχουν μείνει λοιπόν η ιστορία. Έχουμε γκρακινιολικό φινάλε. Ναι, έχει μείνει η ιστορία top 5 και βρες το σκορ. Βρες στο σκορδίο το πρώτο. Βρες το σκορ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ταξιδεύουμε στο μακρινό 2012. Στον τελικό του FA Cup. Μας γαμάτε, ρε μαλάκι. Στο match Λιβερπούλ. Chelsea-Liverpool. 12. Θέλω να μου πείτε το σκορ. Πλάκα κάνει ρε μαλάκα. Το έχει. Με προπονητή και είναι η Νταγκλής η Λιβερπούλ. Θέλω να πεις αν το έχεις. Το σκορ. Ναι. Δεν θυμάμαι ποιος το πήρε καν. Θες να πούμε 1-2 Πες ένα 2 ή 2-0. για τη Λίβερπουλ. Chelsea Liverpool. Chelsea-Liverpool. Ή 0-1 ή 1-2. 1-2 Πάμε ένα. για τη Λίβερπουλ. Πάμε στο 1-2. Ναι, τη Λίβερπουλ. Μάλιστα. Και είναι 2-1 η σωστή απάντηση. Έχει χάσει η Liverpool. Είμαστε ζωντανοί ακόμα. Ρε μαλάκα. Και είμαστε ακόμα. Ήταν άσχημα τη Λίβερπουλ τότε, τα χρόνια. Αλλά ένα 0 Έχουμε χάσει πολλές ευκαιρίες. Θα το κρατήσω τώρα για το δύο πατέρα του. Ό,τι βάλαμε. Λοιπόν, έχουν μείνει δύο κατηγορίες. Top 5 και ιστορία. Πάρ' το εσύ τώρα. Ιστορία top 5. Πάμε το φάει. Γεωγραφία. Top 5. Πάμε τριάρι top 5. Τριάρι top 5. Υπάρχει και ο διπλασιασμός. Εγώ απλά υπενθυμίζω. Γενικά για να το Μετά, ξέρω. όταν πάω στις γνώσεις της ιστορίας, εκεί που είμαι καλός. Πάμε. Λοιπόν, ποιοι σύλλογοι έχουν τα περισσότερα πρωταθλήματα Ελλάδας, παρένθεση, Όχι, Πανελλήνιο, Αλφα-Εθνική, Super League, έως τη σεζόν 24-25. Θέλω λοιπόν να μου βάλεις με τη σειρά Τώρα το δούμε οι πρώτα. ομάδες που έχει είναι Ολυμπιακός, Άρης, ΠΑΟΚ, ΑΕΚ και Παναθηναϊκός, ή το top 5. Θέλω να μου βάλεις Έλα, με τη ρε. σειρά. Και είναι και τριάρι αυτό. Πρώτη θέση Ολυμπιακός, δεύτερη θέση Παναθηναϊκός, τρίτη θέση ΑΕΚ, τέταρτη ΠΑΟΚ και πέμπτη Άρης. Τα παιδιά έχουν βάλει αυτό. Πληρώνουμε. Ναι. Μπορείς να βάλουμε το Παναθηναϊκό με την ΑΕΚ. Είσαι τρελός. Ο Παναθηναϊκός έχει 20 πρωταθλήματα παραδείγματος χάρη. Και η ΑΕΚ Δεν έχει πάει 12, δεν 13. Ας το έτσι. Πληρώνουμε. Ναι, έτσι. Και είναι σωστή. Πολύ σωστά. Η Δεν είναι τριάρια. απάντηση και είναι και τριάρι. Δεν είναι τριάρια αυτό. Α, Πλάκα Μάλιστα. Ξεφεύγει τώρα κάνει. η αρμάδα των Day Day. Και τώρα θα μας θα πάρουμε εμείς τριάρι και θα μας έχει ρε μαλάκα 5 ουρακοτάκους από την Ισπανία ρε μαλάκα. Τι έκανε Ποιος έχει μεγαλύτερο κεφάλι. και κάθερα για βαγεκά. Καμίσε με ρε μαλάκα τώρα. Λοιπόν, έχει μείνει λοιπόν η ιστορία και 1 και 2 και 3 και top 5. Πάμε διάρρη με Διπλασιασμό. διπλασιασμό. Ιστορία 2 με διπλασιασμό. Ωραία. Άρα πάμε με διπλασιασμό. Πότε γεννήθηκε ο πρώτος πρόεδρος της Χετάφε. Πάμε λοιπόν. Ποιος ήταν ο κορυφαίος μέσος της Γαλλίας Ναι. στον τελικό του παγκοσμίου κυπέλλου το 98. Και έχουμε, Ούτε ιδέα στα οικογενειακά τραπέζια δεν είναι. Δεν δύσκολο. έχουμε τους εξής 4 Αν το δεν είναι. υποψήφιους. Ανρί, Τρεζεγκέ, Ζιντάν,
Πατρίκ Βιεϊρά. Αν το βρείτε, πάμε για 4 πόντους. Εγώ έχω έναν στο μυαλό μου, να ξέρεις. Όλη την ώρα έτσι λες καλά. Θα πολύ είμαι στο Β. Μπορεί να είναι. Αυτό είναι παγίδα, δεν είναι. Ναι, δεν είναι αυτό. Ή το Δέλτα. Αν πάρουμε το 50, χάνουμε πόντους. Θα χάσετε τη Τινησία, θα πάτε για 2. Τηλέφωνο. Αλλά ποιο να πάρει τηλέφωνο. Όχι. Με το τηλέφωνο δεν χάνετε κάτι. Ναι, Απλά λέω. ναι. Μπορείτε να πάρετε αν θέλετε. Εγώ το Β το Δέλτα λέω. Και το Δέλτα παίζει να ξέρεις. Δεν ξέρω, ρε φίλε, δεν ξέρω. Εγώ θα πρότεινα να πάρετε μια βοήθεια το τηλέφωνο για να το έχουμε λίγο έτσι και για το βίντεο. Θα είναι ωραίο. Όχι, θα πάρουμε μετά. Πάρ' το. Πείτε μου. Κλειδώνουμε. Τρεζεγκέτ. Τρεζεγκέ λοιπόν. Κλειδώνουμε. Ναι. Και η σωστή ερώτηση, απάντηση είναι ο Ζιντάν. Είναι Ζιντάν, Είναι ο Ζιντάν, Ζιντάν, ρε μαλάκα. Ήταν επιθετικό λέμα. Και ο Άνδρη. Ήταν επίθεση. Εκεί δεν ήταν. Μπροστά του. Μάλιστα. Παίζουμε πολύ πονηρά, φιλέ. Μάλιστα. Έχουν μείνει λοιπόν ιστορία άσο, ιστορία τριάρα και top 5 τριάρα. Και πόσο είναι το σκορ? Το σκορ είναι 7-4. Χάσαμε ό,τι και να γίνει. Να το βάλουμε στους πάνω. Και έχετε και διπλασιασμό εσείς, έτσι. Top 5. Να αφήσω μετά τον Τάξ. Ναι, μετά γιατί το πιστεύω στην Εντάξει, ιστορία. πάμε. Οπότε πάμε. Ωραία, άρα πάμε top 5 χωρίς. Άμα το βρούμε, λίγοι. Δεν υπάρχουν. Πάμε. Να λέμε. Έχουμε και λέμε λοιπόν. Και παίξαν στο τελικό της μπασκετούλας στο Χρυσό. Ευχαριστώ πολύ. Καλή νύχτα. Λοιπόν, ποιοι είναι οι 5 παίκτες με τα περισσότερα εύστοχα πέναλτι στο UEFA Europa League κάθετος UEFA Cup. Θέλω λοιπόν να δεις τους παίκτες, να μου τους διαβάσεις, να ακούσουμε και να επιλέξεις μετά την πεντάδα. Μου έχει Μπρούνο Φερνάντες, Αρί Τζαντουρίζ, Τέον Κομπέινερς, Μπίμπρας Νάτσο και Χάμες Ταβερνιέρ. Τι ταβερνιέρ, μάσα για παϊδάκια. Ελά, πες το. Το Φερνάντες πρώτο. Ωραία. Τον αφήνουμε. Στον αφήνω όπως θέλεις. Εγώ μετά θα βάζω αυτόν εδώ. Να. Τώρα εντάξει, προσωπικά δεν Αλλά δεν είναι γνωρίζω. Άρα είναι λίγο. Έχετε ελπίδες, παιδιά. Είναι τόσο τυχεροί που θα βάλουν Είμαστε τη σέρια. 5 σειρά και θα βρουν όλα πράσινα σωστά. Τι είμαστε, Τάκης. Τον ξέρεις αυτόν εδώ εσύ. Μπρούνο Φερνάντες. Ναι. Δεν είναι γνωστός. Ναι, έχει βάλει πολλά πέναλτι, αυτό λέω. Ξέρω ότι εκτελεστής γενικά πέναντι. Δεν θα είναι καλός. Τέλεια, αφού είναι εκτελεστής. Τα παίρνει τα πέναντι νομίζω. Ωραία. Εγώ να το αφήσουμε έτσι. Τι θα πάρουμε τώρα. Το αφήνω έτσι. Μαγείρα θα την μπορούσα. Λοιπόν, Κύριε σωστό λέει. Τι διαρμονάρα για να δούμε. και χάνετε προφανώς. Βρήκατε 3 στα 5. Είναι στην πρώτη θέση ο Μπρούνο Φερνάντες. Στη δεύτερη θέση ο James Ταβερνιέρ. Στον Νάτσο Ναι, και τον Αντουρίζε στο τελευταίο. Ωραία, πάμε. μάλιστα. Προχωράμε λοιπόν. Τριάρα ιστορία. Τριάρα ιστορία. Σκορ, τι σκορ έχουμε? Για ισοπαλία πάμε Τα τώρα. 4 είναι. Και πάλι για ισοπαλία τα παιδιά. Για τρίποντο τώρα. Και το μόνο που έχετε σαν βοήθεια είναι το τηλέφωνο και το 50-50, το οποίο αν το πάρετε θα πάει για ένα πόντο. Δεν γίνεται αυτό. Απλά το λέω. Τριάρα ιστορία έχουμε ένα τηλέφωνο μόνο. Νίκη ή θάνατος. Ποιος έχει τις περισσότερες assist στην ιστορία του παγκοσμίου κυπέλλου? Α. Πελέ, Β. Μαραντόνα, Γ. Μέση, Δ. Κλόζε. Λιονέλ Μέση, Ιδώνο, ισοπαλία και τα λέμε μετά. Ωραία, πάμε. Λιονέλ Μέση. Λιονέλ Μέση. Κάτσε ρε, περίμενε. Σταμάτα. Είναι σωστή. Δεν περιμένω καθόλου. Είναι Λιονέλ Μέση. σωστή. Παναγιώτης Αντώναρος. Είναι σωστή. Εφταολά. Και ισοφαρίζει. Και τώρα είναι. Και τώρα. Μια ιστορία, άμα το βρω, κερδίζουμε. Μπάζερ μπίτερ. Σοβαρά! Εντάξει, παιδιά, χάσατε. Ανάλογος είναι. Γιατί όποτε το λες αυτό χάνω. Όσο χρόνο είναι ο Μιχάλης Κοντοσόρος. Ποια ομάδα έχει τα περισσότερα κύπελλα Ελλάδος? Δεν θα ρωτήσω καν. Πάμε. Δεν θα τους πω Δεν καν. μας βλέπετε καν. Φιλάκια Φιλάκια πολλά. πολλά. Στημένο είναι. Και έχουμε νικητή. Φιλάκια πολλά. Έξαψη! Έξαψη. Έτσι. Μάλιστα. Πολύ Έχουμε ωραίο λοιπόν. παιχνίδι, πολύ ωραίο χιτσκοκικό, παύλα, γκρακινιολικό, τραγελαφικό, εκρηκτικό φινάλε.
Αλλά για άλλη μια φορά, Πολυχρονόπουλος. Σε μια Δήμος, δαιμονιώδη dangerous κατάσταση. speaking. Δαιμονιώδη κατάσταση. Ρε μαλάκα, εντάξει, δεν τρεπόμαστε λιγάκι. Τέλειο. Μάλιστα. Εντάξει, έλα, πάμε. Μπράβο, παιδιά. Χάσαμε το Ζιντάν εκεί, πέσαμε πολύ. Είχε βγάλει Μαλάκα. γλώσσα πολύ αγόρι μου. Έπρεπε, ή ήταν η Βιερά, ένα από τους δύο πρέπει να σου στήσει. Ναι, ρε μαλάκα. Όχι Τρεζεγέ. Βιερά. Εσείς κάνατε λάθος. Βιερά μεγάλο. Ζιντάν είναι. Κάνατε λάθος με το τηλέφωνο. Είχα τηλέφωνο. Έπρεπε κάποιον να βρείτε να πάρετε. Κάποιον έπρεπε να βρείτε. Λοιπόν, αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο μπασκετμπολικό quiz ball. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τα 4 παιδιά τα οποία ήταν εδώ και περάσαμε όμορφα. Νικητές είναι η Day Day. Παιδιά, έχετε δεύτερη ευκαιρία στο επόμενο βίντεο που θα ανέβει, το οποίο θα είναι το μπασκετικό. Και νομίζω Καλά, είμαστε... Πρέπει να πάρετε το αίμα σας πίσω. Ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια και ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο.